Γεια σου Εμίση. Γεια σου Μαχή. Με έδειξε κάτω να σου έτσι. Εδώ Μαχή. Ωραία. Πολύ ωραία. Αυτά είναι Μάκη. Ναι, έτσι. Δώσ' του Μάκη. Αυτά είναι. Έτσι θα γίνει τις διαγώνες, θα πιέσω όλη την πάνη. Ναι, έτσι μου πολύ. Αυτές είναι τις μεσογεστίες. Συζητάω ρε Μάκη. Συζητάω. Τι ζητάς λίγο Εμίση. Χωριτσάκι, μέσα στο σπίτι. Να το έχω, να το φυλάω, να το αγκαλιάζω. Θα σου καθόμουν εγώ δίπλα σε έχω πολύ δουλειά συνέχεια αύριο. Δεν τύχεσαι. Τι κάνεις τώρα ρε Εμίση. Κύριε Μάκη, τι κάνεις τώρα? Πώς με έζησε. Τι κοινό έχεις στα χέρια? Τι κάνεις τώρα? Σκόταξα πατέρα. Πατέρα σκόταξα. Σκότωψα πατέρα. Σκότωψα και έπεσα. Στην κουζίνα πήγαινα να πιέρνω εδώ. Ναι. Σκόταξα πατέρα. Στην κουζίνα πήγα. Σκόταξα. Τι είναι εδώ ρε Εμίση. Αλλά κοιμήσου εσύ, περιμένεις 2 το Μάκη. Κοιμήσου. Δεν έχετε μπράκι. Είδες. Μας είδες. Πάτε να πήρα. Σταμάτα να μου ξυπνήσει την οικογένεια. Έχετε τίποτα!